Πάμε, είναι ο κύριος Γεώργιος Ανδρέα Παπανδρέου, Αντιπρόεδρος Θεόδωρος Πάγκαλος, Αντιπρόεδρος και Υπουργός Οικονομικών Ευάγγελος Βενιζέλος, Υπουργείο Διοικητικής Μεταρρύθμισης και Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης, Υπουργός Δημήτρης Ρέπας, Υφυπουργός Ντίνος Ρόβλιας, Υφυπουργός Παντελής Τζορτζάκης. Υπουργείο Εσωτερικών, Υπουργός Χάρης Καστανίδης, Υφυπουργός Πάρης Κουκουλόπουλος. Υπουργείο Οικονομικών, Υπουργός Ευάγγελος Βενιζέλος, Αναπληρωτής Υπουργός Φίλιππος Αχινίδης, Αναπληρωτής Υπουργός Παντελής Οικονόμου. Υπουργείο Εξωτερικών, Υπουργός Σταύρος Λαμπρινίδης, Αναπληρώτρια Υπουργός Μαριλίζα Ξενογιανακοπούλου, Υφυπουργός Δημήτρης Δόλης. Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, Υπουργός Πάνος Μπεγλίτης, Υφυπουργός Κώστας Σπηλιόπουλος. Υπουργείο Ανάπτυξης, Ανταγωνιστικότητας και Ναυτιλίας, Υπουργός Μιχάλης Χρυσοχοΐδης, Αναπληρωτής Υπουργός Χάρης Παμπούκης, Αναπληρωτής Υπουργός Σοκράτης Ξινίδης, Υφυπουργός Θάνος Μωρέιτης. Υπουργείο Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής, Υπουργός Γιώργος Παπακοσταντίνου, Αναπληρωτής Υπουργός Νίκος Ιφουνάκης, Υφυπουργός Γιάννης Μανιάτης. Υπουργείο Παιδείας, Διαβίου Μάθησης και Θρησκευμάτων, Υπουργός Άννα Διαμαντοπούλου, Αναπληρώτρια Υπουργός Φώφη Γεννηματά, Υφυπουργός Εύη Χρυσοφυλοπούλου. Υπουργείο Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων, Υπουργός Γιάννης Ραγκούσης, Υφυπουργός Γιάννης Μαγκριώτης. Υπουργείο Εργασίας και Κοινωνικής Ασφάλισης, Υπουργός Γιώργος Κουτρουμάνης, Υφυπουργός Γιάννης Κουτσούκος. Προλαβαίνετε, εντάξει. Υπουργείο Υγείας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης, Υπουργός Ανδρέας Λοβέρδος, Υφυπουργός Χρήστος Αηδόνης, Υφυπουργός Μάρκος Μπόλαρης, Υφυπουργός Μιχάλης Τιμοσίδης. Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, Υπουργός Κώστας Σκανδαλίδης, Υφυπουργός Γιάννης Δριβελέγκας. Υπουργείο Δικαιοσύνης, Υπουργός Μιλτιάδης Παπαϊωάννου, Υφυπουργός Γιώργος Πεταλωτής. Υπουργείο Προστασίας του Πολίτη, Υπουργός Χρήστος Παπουτσής, Υφυπουργός Μανώλης Όθωνας. Υπουργείο Πολιτισμού και Τουρισμού, Υπουργός Παύλος Γερουλάνος, Υφυπουργός Γιώργος Νικητιάδης. Υπουργός Επικρατείας και Κυβερνητικός Εκπρόσωπος Ηλίας Μόσχαλος. Τα μέλη της Κυβερνητικής Επιτροπής. Λοιπόν, Κυβερνητική Επιτροπή. Η Κυβερνητική Επιτροπή αποτελείται από τους παρακάτω υπουργούς. Υπουργός Διοικητικής Μεταρρύθμισης και Ηλεκτρονικής Διακυβέρνησης Δημήτρης Ρέπας, Υπουργός Εσωτερικών Χάρης Καστανίδης, Υπουργός Οικονομικών Ευάγγελος Βενιζέλος, Υπουργός Ανάπτυξης, Ανταγωνιστικότητας και Ναυτιλίας Μιχάλης Χρυσοχοΐδης, Υπουργός Περιβάλλοντος, Ενέργειας και Κλιματικής Αλλαγής Γιώργος Παπακοσταντίνου, Υπουργός Παιδείας, Διαβίου Μάθησης και Θρησκευμάτων Άννα Διαμαντοπούλου, Υπουργός Υποδομών, Μεταφορών και Δικτύων Γιάννης Ραγκούσης, Υπουργός Υγείας και Κοινωνικής Αλληλεγγύης Ανδρέας Λοβέρδος, Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων Κώστας Σκανδαλίδης και Υπουργός Προστασίας του Πολίτη Χρήστος Παπουτσής. Η ορκομοσία της νέας κυβέρνησης θα γίνει στη 1 η ώρα. Δεν υπάρχει κάτι τέτοιο.